Η μάχη των αυτοδιοικητικών είναι πρώτων πυλών και έχουμε μαζί μας εδώ έναν από τους πιο γνωστούς δημάρχους, ο οποίος έχει την δική του θητεία, το δικό του έργο και επαναδιεκδικεί βεβαίως την εκλογή του. Ο κύριος Κωνσταντέλος είναι μαζί μας, ο δήμαρχος Βάρης Βούλιας Βουλιαγμένης. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, άλλη μία φορά μπαίνετε μπροστά, διεκδικείτε την επανεκλογή σας από τους δημότες σας και θα ξεκινήσω λέγοντας τι είναι αυτό το οποίο βάζετε ως προμετωπίδα για το έργο σας. Θα ξεκινήσουμε από αυτά τα οποία τους υπόσχεστε, δεσμεύεστε απέναντί τους για την επόμενη θητεία σας, η οποία θα είναι και πενταετής, εάν σας τιμήσουν. Ναι, καταρχάς είναι η τρίτη θητεία, η οποία διεκδικούμε. Έχουμε ήδη συμπληρώσει περίπου 9 χρόνια στο τιμόνι του Δήμου. Το έργο το οποίο έχει γίνει είναι πολυσχηδές και φαίνεται πλέον, δηλαδή μπορεί ο πολίτης, ο επισκέπτης της πόλης βιωματικά να δει τι έχει γίνει στην πόλη. Έχουν γίνει πολύ σοβαρές παρεμβάσεις γενικότερα στο δημόσιο χώρο, σε πλατείες, σε ανακαινήσεις, σε υποδομές, σε υδραυλικά έργα, σε παρεμβάσεις οι οποίες έχουν να κάνουν κυρίως, γιατί δώσαμε πολύ μεγάλο βάρος και συνεχίζουμε, που έχουν να κάνουν με το περιβάλλον, όπως εξοικονόμηση ενέργειας. Μετατρέψαμε όλα τα δημοτικά κτίρια, περίπου 47, σε μηδενικής ενεργειακής κατανάλωσης. Παράγουμε ρεύμα από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Έχουμε χρησιμοποιήσει τη γεωθερμία και τις αντλίες θερμότητας. Εκτρέπουμε περίπου το 35% των απορριμμάτων που παράγονται από την ταφή. Γενικότερα έχουμε δώσει ένα πάρα πολύ μεγάλο βάρος στα θέματα τα οποία έχουν να κάνουν με το περιβάλλον και το ανθρακικό αποτύπωμα της πόλης. Αυτό το οποίο πλέον είναι η μεγάλη απειλή και η οποία την ζούμε, τη βιώνουμε και την έχουμε μπροστά, είναι τα θέματα της πολιτικής προστασίας και της ασφάλειας που πρέπει να αισθάνεται ο κάτοικος περιοχής. Και δεν μιλώ για την ασφάλεια με τη λογική της παραβατικότητας ή της εγκληματικότητας, μιλώ για την ασφάλεια από φυσικές καταστροφές, κρίσεις, όπου πλέον λόγω των συνεχόμενων πολύ εντατικών φυσικών καταστροφών που έχουν γίνει πολύ πιο συχνά και πολύ πιο ακραία, εκεί έχει αρχίσει να διαταράσσεται αυτή η σχέση εμπιστοσύνης. Εκεί λοιπόν εμείς έχουμε επενδύσει πάρα πολύ προσπάθεια και για μας είναι το πρώτο θέμα το οποίο προτάσουμε για την επόμενη πενταετία. Έχουμε φτιάξει μια πάρα πολύ καλά οργανωμένη και δομημένη πολιτική προστασία. Θεωρούμε ότι είναι από τις καλύτερες, αν όχι η καλύτερη στη χώρα, σε επίπεδο Δήμου. Έχουμε πάρα πολλές μονάδες, πυροσβεστικά οχήματα, μηχανήματα έργου. Έχουμε μόνιμο προσωπικό πλέον στην πολιτική προστασία, 50 άτομα. Έχουμε τεχνολογία, έχουμε drones, ψηφιακές κάμερες. Γιατί θεωρούμε ότι με τον τρόπο αυτόν, αν καταφέρουμε να εντοπίσουμε έγκαιρα αυτά τα προβλήματα και να παρέμβουμε έχοντας εναέρια εικόνα, άρα να παρέμβουμε πιο αποτελεσματικά, μπορούμε να είμαστε γρήγορα και αποτελεσματικά δίπλα στην κρίση, άρα να ξέρει ο πολίτης, ο κάτοικος περιοχής, ότι δεν είναι μόνος του και ότι ο Δήμος πλέον, ο εγκύτερος φορέας διοίκησης, βρίσκεται κοντά του αμέσως με την εκδήλωση αυτού του φαινομένου και βέβαια έχοντας κάνει όλη την προεργασία και την προετοιμασία. Κύριε Κωνσταντέλο, αυτή τη στιγμή, επειδή ακούμε και από την κεντρική διοίκηση ότι πέφτουν ακόμα περισσότερες αρμοδιότητες και ευθύνες στην τοπική αυτοδιοίκηση, στους Δήμους, στις περιφέρειες, σε ό,τι αφορά την πολιτική προστασία. Λέτε ότι είστε έτοιμος και για την επόμενη μέρα. Έχουμε ακούσει πάρα πολύ μια επιχειρηματολογία με βάση πολύ μεγάλες καταστροφές από την κακοκαιρία στην Θεσσαλία και όχι μόνο, ότι ό,τι και να κάνουμε δεν είναι αρκετό απέναντι στα φαινόμενα. Τι απαντάτε? Απαντάμε καταρχάς το εξής, ότι οι αρμοδιότητες μπορεί να έρχονται ή να σχεδιάζονται ή όταν υπάρχει αυτή η θολή κατάσταση, ποιος έχει την αρμοδιότητα. Στο τέλος, αν μου επιτρέπετε το λαϊκό όρο, τον μουτζούρι θα τον κουβαλήσει πάντα ο Δήμαρχος και η τοπική αυτοδιοίκηση. Ποιο είναι όμως το ζητούμενο? Σήμερα ένας Δήμος, ο οποίος έχει πάρα πολύ πράσινο, έχει ακτογραμμή, έχει σαν το δικό μας, σαν το Δήμο Βάρης Βουλιαγμένης, έλαβε κρατική επιχορήγηση για το 2023 μόλις 90.000 ευρώ. 90.000 ευρώ. Για να κάνει αποψηλώσεις, να προσλάβει προσωπικό, να κινήσει τα οχήματά του. Η δαπάνη του Δήμου, ξέρετε πώς ήταν? 1.064.000 ευρώ. Πώς βγήκε αυτό λοιπόν, το ποσό, οι 90.000? Οι 90.000 είναι με κάποιες. Προφανώς είναι οι δυνατότητες οικονομικές που έχει το Υπουργείο Εσωτερικών να δώσει χρήματα. Αναλογικά αλλά δεν πάνε αυτά είναι αναλογικά, είναι σύμφωνα με τον πληθυσμό, την έκταση, κειμένων, είναι όλα 24 εκατομμύρια. Αν θεωρούμε λοιπόν ότι έναντι 24 εκατομμυρίων τα οποία δίνει το κράτος, το οποίο τα προηγούμενα χρόνια ήταν 16, 18, 15, τώρα έχει γίνει 24. Μπορούμε να λέμε ότι έχουμε χρηματοδοτήσει τους Δήμους για να ανταπεξέλθουν σε όλες αυτές τις μεγάλες προκλήσεις. Νομίζω ότι κοροϊδεύουμε τους εαυτούς μας καταρχάς και στη συνέχεια την κοινωνία. Με το θέμα των ευρωπαϊκών κονδυλίων, τι γίνεται? Τα ευρωπαϊκά κονδύλια για την πολιτική προστασία δεν φτάνουν ποτέ στους Δήμους.
Ποιοι τα διαχειρίζονται, τα διαχειρίζονται κεντρικά η κυβέρνηση, τα υπουργεία. Υπάρχουν το Ταμείο Ανάκαμψης αρκετοί πόροι, όμως δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόγραμμα, με εξαίρεση το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης που έδωσε δυνατότητα για κάποιες συγκεκριμένες μόνο κατηγορίες πολιτικής προστασίας να δοθούν χρήματα. Όμως οι πόροι είναι αρκετοί. Υπάρχει το πρόγραμμα ΓΕΑ, το οποίο είναι περίπου 2 δις. Δεν έχουμε δει από αυτούς τους πόρους τίποτα. Αντιθέτως, βλέπουμε 24 εκατομμύρια, τα οποία σας διαβεβαιώνω ότι μόνο οι αποψηλώσεις, δηλαδή η προετοιμασία της πόλης και των περιαστικών περιοχών από τα ξερά χόρτα, κόστησε στο Δήμο μας 245.000 ευρώ. Ωραία, φαίνεται ότι τα χρήματα δεν βγαίνουν. Υπάρχουν κονδύλια ευρωπαϊκά τα οποία μπορεί να διεκδικήσει ο Δήμος απευθείας, χωρίς να μεσολαβήσει η κεντρική διοίκηση? Όχι για αυτή την κατηγορία. Για τεχνολογία, για άλλες δράσεις. Τα κονδύλια αυτά πρέπει να αναζητηθούν κεντρικά και να διανεμηθούν στη συνέχεια ανάλογα με το ύψος του κινδύνου. Εγώ θα σας πω το εξής. Φτιάξαμε με τη βοήθεια του Πανεπιστημίου ένα σχέδιο τροτότητας της πόλης. Ένα volatility plan. Δηλαδή πού ακριβώς σε περίπτωση πλημμύρας, σε περίπτωση σεισμού, σε περίπτωση τσουνάμι, σε περίπτωση παγετού, πού η πόλη έχει τα πιο αδύναμα και αδύνατα σημεία της. Και προφανώς από κάτω σταχυολογήθηκαν μία σειρά από παρεμβάσεις. Εάν προσθέσουμε όλα αυτά για να προετοιμάσουμε την πόλη, τη δική μας, να αμυνθεί με επάρκεια, χωρίς μεγάλες ζημιές, ευρύτερες ζημιές και χωρίς απώλεια ζωής, θα χρειαστούμε τουλάχιστον 100 εκατομμύρια. 100 εκατομμύρια μόνο για τον Δήμο για ένα Δήμο. Βλιαγμένης. Καταλαβαίνουμε λοιπόν πόσο μακριά είμαστε. Υπάρχει μια αντίστοιχη μελέτη για τα υδραυλικά ζητήματα της πρωτεύουσας, την οποία έχει διεξάγει το Πανεπιστήμιο πάλι με την περιφέρεια Αττικής. Εκεί μιλούμε για έργα που πρέπει να γίνουν υδραυλικά στην στο Λεκανοπέδιο και στην ευρύτερη Αττική, που υπερβαίνουν περίπου τα 2,5 δισεκατομμύρια. Ωραία. Μιλάμε για πάρα πολύ μεγάλα ποσά. Δεν φαίνονται αυτή τη στιγμή, δεν υπάρχουν. Προφανώς δεν υπάρχουν. Άρα είναι απροστάτευτοι οι πολίτες, αν το διαβάσεις ανάποδα. Είναι απροστάτευτοι. Είναι μια πολύ μεγάλη συζήτηση αυτή. Θεωρώ ότι δεν είναι απροστάτευτοι αν μπορέσουμε να φτιάξουμε μια μεταβατική διαδικασία, η οποία μεταβατική διαδικασία θα δίνει πολύ μεγάλη βάση και γίνεται σε πολύ μεγάλο βαθμό και με το 112, θα δίνει πολύ μεγάλη βάση στο να μην έχουμε μέχρι ότου να φτιάξουμε τις υποδομές αυτές απώλειες ζωής αφενός, τραυματισμούς ή μεγάλες ζημιές περιουσίες. Ποιο είναι το ζήτημα? Το ζήτημα είναι ότι σε αυτό το μεσοδιάστημα θα πρέπει να εξασφαλίσουμε τους πόρους κεντρικά, γιατί τα έργα αυτά είναι τεράστια. Είναι υδραυλικά έργα, είναι έργα τα οποία έχουν πάρα πολύ μεγάλο τεχνικό υπόβαθρο και πρέπει να γίνονται με έναν συνολικό σχεδιασμό, ο οποίος συνολικός σχεδιασμός δεν υπάρχει. Υπάρχουν τοπικοί σχεδιασμοί, συνολικός δεν υπάρχει ακόμα. Άρα η μετάβαση από το σήμερα στο αύριο, με κρίσεις επαναλαμβανόμενες, οι οποίες δεν ξέρουμε πώς θα εξελιχθούν, είναι σήμερα ένας αχαρτογράφητος δρόμος. Αυτό το αχαρτογράφητο λίγο, να σταθούμε. Επειδή το θίξατε και νωρίτερα με το θέμα των αρμοδιοτήτων, σε πάρα πολλές περιπτώσεις έχουμε δει να γίνεται το έλα να δεις, να το πούμε απλά. Ο δρόμος, το δρομάκι, εδώ σταματάει την κοινή αρμοδιότητα, εκεί ξεκινάει το άλλο. Εγώ θα σου πω το φρεάτιο μόνο. Ναι, το φρεάτιο, την ευθύνη για το φρεάτιο από πάνω την έχει ο Δήμος, για τον καθαρισμό του αγωγού, του λαιμού, το έχει η περιφέρεια και για τον ίδιο τον αγωγό τον έχει η ΕΙΔΑΠ. Δηλαδή πρέπει να κάνουμε. Είναι φοβερό. Το έχουμε δει. Εσείς τι προτείνετε σε αυτό? Δηλαδή, η περιφέρεια έχει αναλάβει περισσότερες αρμοδιότητες, οι οποίες έπρεπε να έχουν οι Δήμοι. Πρέπει να γίνει μια τελείως διαφορετική ανακατανομή. Είναι προφανώς ότι πρέπει να. Η διαδικασία αυτή, επειδή ο εγκύτερος φορέας είναι ο Δήμος. Βέβαια. Και στη συνέχεια επικουρικά έρχεται η περιφέρεια. Θα πρέπει να μιλήσουμε για υποστήριξη και συστήματα τα οποία έχουν τοπικό χαρακτήρα, τα οποία θα είναι η επέμβαση της πρώτης στιγμής. Και στην προετοιμασία βέβαια, αλλά και η πρώτη αντίδραση πρέπει να βρίσκεται σε τοπικό επίπεδο. Και αυτό το πράγμα χρειάζεται πάρα πολύ μεγάλη αλλαγή νοοτροπίας καταρχάς. Γιατί μέχρι σήμερα, μέχρι πριν από λίγα χρόνια τουλάχιστον, οι Δήμοι δεν είχαν καμία αρμοδιότητα. Υπήρχε μέχρι το 1996, παραδείγματος χάρη για τις δασικές περιοχές, η δασική υπηρεσία, η οποία έκανε μια εξαιρετική δουλειά. Αποφασίστηκε να συγχωνευτεί με την πυροσβεστική υπηρεσία και ξεκίνησαν διάφορα σχέδια, τα οποία δεν νομίζω ότι έχουν επιβεβαιώσει την λειτουργικότητά τους.
Και το οξύμορο ποιο είναι? Το οξύμορο είναι ενέτη 2023. Να κουβεντιάζουμε σήμερα ότι χρειάζεται σήμερα, μετά από αυτές τις καταστροφές που έχουμε, να αλλάξουμε ή να επαναδιατάξουμε τις αρμοδιότητες. Νομίζω ότι αυτό ακόμα και αν πρέπει να συμβεί, πρέπει να το λέμε σιωπηρός, γιατί άλλως πώς ο πολίτης που μας παρακολουθεί θα αισθανθεί εντελώς απροστάτευτος. Ναι, νομίζω ότι αισθάνεται ήδη και αυτό είναι το μεγάλο ζήτημα. Για μας λοιπόν το στίχημα της επόμενης πενταετίας και όχι μόνο είναι ισχυρές τοπικές συστήματα πολιτικής προστασίας, τα οποία χρειάζονται χρήματα και από ίδιους πόρους. Εμείς δεν λέμε οι πόροι των Δήμων να πηγαίνουν μόνο στις αναζωογονήσεις και στις. Όχι μόνο στο φαίνεστε, να πηγαίνουν και στο είστε αφενός. Αλλά το επίσης πολύ σημαντικό, και το είπα στην αρχή της τοποθέτησής μου, είναι ότι πρέπει η φύση εκδικείται. Έρχεται πίσω να πάρει αυτά τα οποία τις κλέβουμε εδώ και εκατονταετίες. Η παρέμβαση που κάνουμε εμείς τουλάχιστον όσον αφορά το ανθρακικό αποτύπωμα, δηλαδή την εξοικονόμηση ενέργειας, τη διαχείριση απορριμμάτων, την ψηφιακή μετάβαση, αυτό πρέπει να το κάνουμε αποστολή ενός εκάστου εξημών. Κάθε ένας από εμάς, είτε πολίτης, είτε δήμος, είτε κοινότητα, για να μπορέσουμε όλοι μαζί να φτιάξουμε αυτό το δέντρο, μήπως και αυτός ο πλανήτης τουλάχιστον που θα παραδώσουμε στα παιδιά μας, έρθει στο επίπεδο. Και ένα ευρύτερο μήνυμα. Μ' αρέσει αυτό. Ένα τελευταίο θα ήθελα να σα ρωτήσω, επειδή είστε ένας ωραίος Δήμος εδώ που τα λέμε και είστε και στην Αθηναϊκή Ριβιέρα και, εν πάση περιπτώσει, έχει και πάρα πολλά βήματα κάνει αυτός ο Δήμος και όλη αυτή η ευρύτερη περιοχή και έχει συμβάλει στο να είναι η Αθήνα ένας προορισμός τουριστικός από μόνο της και καθ' όλη τη διάρκεια του έτους. Δώστε μου έτσι και ένα αισιόδοξο μήνυμα. Φαντάζομαι έχετε γι' αυτό. Συνεχίζονται οι παρεμβάσεις και οι προσπάθειες. Συνεχίζονται οι παρεμβάσεις. Η πόλη μας είναι πολύ όμορφη, είναι πρικισμένη από το Θεό και τη φύση. Ήταν πάντα προστατευμένη από καλούς δημάρχους που πέρασαν πριν από εμάς. Εμείς συνεχίζουμε αυτό το legacy, αυτή την παράδοση. Έχουμε βάλει τον πύχη ψηλά. Ομορφαίνουμε το παράκτιο μέτωπο. Δυστυχώς δεν έχουμε ως Δήμος την ιδιοκτησία του παράκτιου μετώπου. Πρέπει να παίρνουμε αυτή τη διαχείριση για κάποια χρόνια από το ελληνικό δημόσιο. Είναι ένα άλλο αλόκοτο θέμα. Πώς τα μπαλκόνια των πόλεων δεν ανήκουν στις πόλεις, αλλά ανήκουν στο ελληνικό δημόσιο. Τα φιλέτα. Τα φιλέτα, ακριβώς. Πάντως, εγώ θεωρώ ότι στην περιοχή μας έχει γίνει μια πάρα πολύ μεθοδική δουλειά και μπροστά μας έχουμε πλέον το επόμενο χρονικό διάστημα να δημιουργούνται και να κατασκευάζονται πολύ όμορφες παρεμβάσεις ήπιου χαρακτήρα, οι οποίες έχουν οριμάσει, έχουν χρηματοδοτηθεί, έχουν δημοπρατηθεί και πραγματικά η πόλη μας και το παράκτιο μέτωπο, αυτά τα 27 χιλιόμετρα των δαντελωτών ακτών της Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, στην επόμενη διετία νομίζω ότι θα είναι χάρμα οφθαλμών. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσταν μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ για την προσκλήση σας. Ο κ. Κωνσταντέλος, Δήμαρχος Βάρης Βούλας Βουλιαγμένης, και την Κυριακή επαναδιεκδικεί, την ψήφο των δημοτών του πολύ ωραίου Δήμου του.